Λοιπόν, σήμερα έχουμε δύο κορίτσια από τον Αρσίπο, όπως είχαμε πει και την περασμένη εβδομάδα, αλλά και τον τελευταίο μήνα γενικότερα. Την Τετάρτη στις 7.30 στη Λιμνοπούλα έχουμε ένα φιλικό παιχνίδι μεταξύ των κοριτσιών του Αρσί και των κοριτσιών του Ολυμπιακού, με σκοπό τα έσοδα να πάνε στην ΕΛΕΠΑΠ. Σχετικά με αυτό το παιχνίδι θα μας μιλήσουν δύο κορίτσια, νομίζω δύο από τους αρχηγούς της ομάδος. Μία. Η Χριστίνα Ηλάκα και η Μαρία Γιώτη, την οποία έχουμε την τιμή και τη χαρά σήμερα να έχουμε μαζί μας. Χαρά δικιά μας. Κορίτσια, καταρχήν, συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία. Δεν ξέρω ποιος ανέλαβε την πρωτοβουλία. Εσείς πάντως θα συμμετάσχετε σε αυτό το παιχνίδι. Θα παίξετε, από ό,τι ξέρω έχετε κάνει και ένα μεγάλο αγώνα για να πουληθούν και εισιτήρια, να βρεθούν κάποιοι χορηγοί, να μαζευτούν κάποια έσοδα, να γίνει μια γιορτή γενικά. Και θα ήθελα να πούμε, καταρχήν, πώς ξεκίνησε η πρωτοβουλία, ποιος ξεκίνησε αυτή την προσπάθεια, πώς ήταν η σκέψη να βοηθήσετε την ΕΛΕΠΑΠ σε μια εποχή βέβαια που τα χρήματα στον αθλητισμό δεν υπάρχουν όχι απλά, δεν περισσεύουν. Η προσπάθειά μας ξεκίνησε από τη διοίκηση της ομάδας μας και συγκεκριμένα από τον έφορό μας και τον κύριο Χριστόφορο Βλάχο αλλά και τον κύριο Γιώργο Σκούρα, οι οποίοι έκαναν πρόταση σε αρκετές μεγάλες ομάδες όπως ο Παναθηναϊκός και η ΑΕΚ και στον Ολυμπιακό. Και συγκεκριμένα δέχτηκε ο Ολυμπιακός γιατί οι υπόλοιπες ομάδες είχαν αγωνιστικές υποχρεώσεις και δεν μπορούσαν να δεχτούν την πρότασή μας. Εμείς είμαστε πολύ χαρούμενοι που θα διεξαχθεί αυτό το φιλικό παιχνίδι για ένα τόσο σημαντικό σκοπό. Ο σκοπός μας είναι να βοηθήσουμε το έργο της ΕΛΕΠΑΠ, το οποίο είναι και πολύ σημαντικό, να μαζευτούν όσο περισσότερα χρήματα γίνεται για αυτά τα παιδιά που μας έχουν ανάγκη, να δείξουμε τον καλό μας σε αυτό και να γεμίσει το γήπεδο. Χριστίνα, πάμε και στη Χριστίνα, αρχηγός κιόλας της ομάδος. Ναι. Λοιπόν, ξέρω ότι πουλάτε εισιτήρια, έχετε αναλάβει όλες οι κοπέλες να πουλάτε εισιτήρια εδώ και καιρό. Ναι, το θέλησαμε η καθεμία ξεχωριστά να βοηθήσουμε κι εμείς όσο μπορούμε να πουλήσουμε κάποια εισιτήρια. Τα εισιτήρια αυτά είναι 5 ευρώ μόνο το κάθε εισιτήριο για όσους πάρουν πριν ξεκινήσει το μάτς την Τετάρτη. Γιατί όποιος έρθει να προμηθευτεί εισιτήρια την Τετάρτη θα είναι 10 ευρώ. Τα χρήματα αυτά θα πάνε για την ΕΛΕΠΑΠ όπως είπαμε. Προσπαθούμε να μαζέψουμε ένα μεγάλο και ικανοποιητικό ποσό γιατί πρέπει η ΕΛΕΠΑΠ να βοηθηθεί και από τη που είναι ένα φιλικό παιχνίδι με μια σημαντική ομάδα. Πιστεύουμε ότι όλος ο κόσμος θα θελήσει να πάρει κάποιο εισιτήριο γιατί δεν έχει σημασία μόνο να έρθουν να μας δούνε στον αγωνιστικό χώρο και να παίξουμε αυτό το μάτς, αλλά έχει σημασία και να μαζέψουμε κάποια χρήματα και να τα δώσουμε. Το πιο σημαντικό αυτό είναι να μαζευτούν κάποια χρήματα. Λοιπόν, δεν μου λέτε καταρχήν αγωνιστικά τώρα. Πάμε λίγο στη δικιά μας ομάδα. Λέω δικιά μας καθώς όλοι το ξέρουν, το έχω πει πολλές φορές μέσα από την εκπομπή ότι είμαι γενικός γραμματέας του Αρσί. Οπότε παρότι ασχολούμαι με τον μπάσκετ και εσείς ανήκετε σε μένα. Τα δικά σας δελτία εγώ τα υπογράφω. Λοιπόν, εντάξει, δεν το έχουμε έτσι. Είστε αίτητοι στο πρωτάθλημα, πάτε ολοταχώς για την Α2. Ναι, είμαστε πρώτοι στον ομιλό μας αυτή τη στιγμή. Βέβαια είναι η πρώτη φάση, γιατί εφόσον τελειώσει η πρώτη φάση αυτή, οι δύο πρώτοι από τους δύο ομίλους θα συγκεντρωθούν μαζί να κάνουν μια τετράδα. Θα παίξουν μεταξύ τους έτσι ώστε ο πρώτος που θα βγει πάει κατευθείαν Α2. Στην Α2. Ναι. Λοιπόν, στην ομάδα παίζουν εκτός από εσάς τις δύο. Από ό,τι ξέρω, βέβαια, σαν γραμματέας ξέρω πολλά. Γενικά είμαστε νεανική ομάδα. Γι' αυτό ήθελα να πω. Αν θυμάμαι καλά, δεν υπάρχει καμία κάτω πάνω των 25. Όχι, καμία. Κάτω των 24 ή άνω των 25. Μία είναι 25. Αυτή είναι η μεγαλύτερη. Λοιπόν, και αυτό που επίσης ξέρω και θέλω να προβάλλουμε λίγο είναι ότι οι περισσότεροι από εσάς σπουδάζουν κιόλας. Νομίζω όχι οι περισσότερες, όλες. Όσες είναι μαθήτριες. Όσες είναι πάνω των 18 τουλάχιστον. Λοιπόν, οι περισσότερες είναι μαθήτριες. Ναι, το ξέρω από τώρα στερα. Απλώς αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι στην προσπάθεια να ανεβείτε Α2, όπως και εσείς, έτσι και το μπάσκετ, τα περισσότερα παιδιά, για αυτό που λένε ότι ο αθλητισμός και ο πρωταθλητισμός μάλλον και το καλός μαθητής δεν πάει μαζί, επειδή και εμείς έχουμε τα ίδια θέματα, όλα τα παιδιά είναι αριστούχοι μαθητές και κάπου μόλις περνάνε στο πανεπιστήμιο, όσοι πολλοί φεύγουν και τους χάνουμε. Οπότε έχουμε ένα θέμα λίγο στην συγκρότηση της ομάδας από εκεί και μετά. Σε εσάς είναι αρκετά κορίτσια που έχουν περάσει εδώ στα Γιάννενα, οπότε
τα καταφέρνετε κάπως. Ακόμη ναι. Τώρα, επειδή τώρα είναι πολλά κορίτσια στη φάση πανελλαδικών εξετάσεων, τρίτη λυκείου και τα σχετικά, θα δείξει άμα θα καταφέρουμε να είμαστε η ίδια ομάδα και τα επόμενα χρόνια. Δεν πειράζει, αυτό είναι σε καλότατο. Καλά, Σκοπός είναι αυτό τα παιδιά, ναι. σκοπός είναι τα παιδιά να είναι στον αθλητισμό και όχι τόσο. Μπορούν να πάνε, να σπουδάσουν στα χρόνια και να μας ξαναέρθουν. Λοιπόν, πάμε να ξαναμιλήσουμε στο παιχνίδι με τον Ολυμπιακό. Λοιπόν, και σε αφήσουμε τη δικιά μας ομάδα. Στο παιχνίδι με τον Ολυμπιακό αναμένεται να χθεί, εκτός από πολλούς κόσμους, αναμένεται να έχετε κάποιες εκπλήξεις από ό,τι ξέρω, κάτι τέτοια. Μπορούμε να πούμε τίποτα, τι θα έχουμε. Είναι εκπλήξεις νομίζω, εκπλήξεις δεν λέγονται. Μόνο για κάποιες βραβές μπορούμε να πούμε, που θα γίνουν σε κάποιους σημαντικούς ανθρώπους που έχουν περάσει από το άθλημα Και έχουμε και πει, τα νομίζω, κορίτσια φυσικά που έχουμε σε κάθε αγώνα των αντρών από τη σχολή της Ανθής Βικελή. Τα οποία, ναι, σε κάθε εντός έδρας αγώνα των αντρών είναι Μας πάντα στηρίζουν. προσθέτουν το δικό τους. για τη σπινελιά. Ναι. Για τους πινελιά. Στον αγώνα αυτό, καταρχήν, σκοπός είναι να ευχαριστηθεί ο κόσμος που θα έρθει. Θα κυνηγήσουμε και κάτι άλλο, θα κυνηγήσουμε να χτυπήσουμε και τον Ολυμπιακό. Ο σκοπός μας είναι στα αγωνιστικά πάντα έχεις στόχο την νοικιάση, όταν ξέρεις ότι δεν μπορείς να κοντράρεις μια ομάδα που πέρυσι ήταν κυπελλούχος, αν θυμάμαι καλά, τώρα είναι δεύτερη στην Α1. Εμείς είμαστε τώρα τοπικό, θα προσπαθήσουμε να παίξουμε όσο καλύτερα μπορούμε για να είναι και το θέμα ανάλογο. Νίκη, δεν ξέρω, στο μυαλό μας υπάρχει στην άκρη, πάντα θα υπάρχει, σε όλα τα σαν παιχνίδια έκτες υπάρχει. που είμαστε, Αλλά θέλουμε νίκη. τα κορίτσια είναι και πρωταθλήτρες. Πάμε να μιλήσουμε λίγο για τις εγκαταστάσεις. Κάνετε προπόνηση στη Λιμνοπούλα και σε κλειστά γήπεδα της πόλης, σχολεία. Και την Κυριακή αναβλήθηκαν 2 παιχνίδια στη Λιμνοπούλα λόγω καιρού, να το πούμε έτσι. Πόσο σας εμποδίζει σε αυτό που θέλετε να κάνετε η μη ύπαρξη γηπέδων? Δυστυχώς εμποδίζει. Και να πω εδώ, το παρακαλάμε μεθαύριο την Τετάρτη να μην βρέχει. Ναι, καλά. Σημαντικό κομμάτι. Σημαντικό. Γιατί μπορεί εμείς να έχουμε συνηθίσει, αλλά άλλοι άνθρωποι δεν έχουν συνηθίσει. Τι να πούμε για τις εγκαταστάσεις τώρα στα Γιάννηνα, ότι δεν είναι ανάλογες, ότι θα θέλαμε ένα καινούριο γήπεδο και όχι μόνο για το βόλεϊ, γιατί όλα τα αθλήματα αντιμετωπίζουν τα ίδια προβλήματα. Ανάλογα με τον πληθυσμό των Ιαννίνων θα έπρεπε να υπάρχει και μια εγκατάσταση πολύ καλύτερη για να στεγάσει όλους αυτούς τους συλλόγους που έχουμε στα Γιάννηνα. Ή μια εγκατάσταση καλά συντηρούμενη. Το οποίο δεν υπάρχει. Ναι. Στο Κύπρο παίξατε με την Παναχαϊκή. Φοβερό. Τώρα το θυμήθηκα. Φοβερό παιχνίδι. Τα θυμάμαι ένα-ένα. Φοβερό Λοιπόν, παιχνίδι. κερδίσατε 3-2 στο tie break να πούμε, βέβαια. Και το γυρίσαμε. Το γυρίσατε κιόλας, βέβαια. Τώρα έχετε μείνει εκτός κυπέλου έτσι κι αλλιώς, αλλά όσο πέρναγαν οι φάσεις τόσο δυσκόλευαν και οι ομάδες. Η Παναχαϊκή είναι ανώτερη κατηγορία από εμάς. Ναι. Δεν κάνω λάθος. Η Παναχαϊκή αντρών, τα κορίτσια. Έπαιζαν πάντα Α2 τα κορίτσια. Ναι, αυτό θυμάμαι. Πάντα Ναι, έπαιζαν ναι. Α2, μόνο φέτος. Τέλος πάντων, πόσο ζηλέψατε τις εγκαταστάσεις που έχει η Παναχαϊκή, γιατί ξέρω ότι παίζει σε ένα πολύ καλό γήπεδο. Εκτός αν το βόλεϊ δεν παίζει αυτό που ξέρω, γιατί το μπάσκετ παίζει πολύ Σχετικά καλό. καλό ήταν το γήπεδο, βέβαια. Φαινόταν ζεστός Ιδιόκτητο. ο χώρος για Ιδιόκτητο. την Ναι, ακρίβεια. σε Σημαντικό. σύγκριση με άλλα γήπεδα που έχουμε εδώ στην Ήπειρο, όπως τις Ιγουμενίτες και τις Πρέβεζες, θεωρώ ότι τις Πρέβεζες, ας πούμε, είναι κλάσης ανώτερο. Κάτι παίζει πολύ καλό. Ναι, ναι. ναι. Κλάσης ανώτερο, δεν μπορώ να το συγκρίνω. Είναι πιο μαζεμένο γήπεδο, δηλαδή οι φύλαθλοι με τον αγωνιστικό χώρο είναι πολύ κοντά. Δεν είναι όπως είναι στα περισσότερα γήπεδα της Υπήρου σε ύψος και έτσι μπορεί να νιώθει ο κόσμος μαζί με τους παίχτες σε ένα. Μόνο αυτό θα μπορούσα να θεωρήσω εγώ σαν θετικό όλου του γηπέδου. Λοιπόν, πάμε να μιλήσουμε για τις ακαδημίες τώρα. Από ό,τι ξέρω η Μαρία είναι και προπονήτρια της Ακαδημίας, δεν ξέρω η Χριστίνα αν είναι. Όχι, λόγω σχολής δεν μπορούσα να αναλάβω κάτι τέτοιο. Η Μαρία, φέτος ξεκίνησες να προπονήσεις. Ναι, φέτος. Λοιπόν, πώς, καταρχήν, έχουμε παιδιά, έχουμε συμμετοχή. Συνολικά όλος ο Αξί, οι ακαδημίες είναι γύρω στα 100 άτομα στο βόλεϊ. Εγώ μαζί με την Βένια, με μια άλλη παίκτρια της ομάδας, έχουμε γύρω στα 40 κορίτσια, κορασίδες, νεάντες και πιο μικρές. Έχει διπλασιαστεί ο αριθμός των παιδιών φέτος. Έχουμε κάνει μια πολύ οργανωμένη δουλειά. Είμαστε πολύ ευχαριστημένοι και ελπίζουμε του χρόνου να έχουμε και άλλα παιδιά, αλλά να υπάρχουν και οι ανάλογοι χώροι για να μπορούμε να προπονηθούμε και εμείς και αυτά.
Λοιπόν, στο κομμάτι των ακαδημιών, εκτός από σένα, ποιοι άλλοι ασχολούνται λίγο να πούμε τα ονόματα. Θυμάσαι όλους, μην ξεχάσουμε κανέναν. Θυμάμαι. Είμαι εγώ, η Βένια Ιβλότσου, ο κ. Βασίλης Θοδωράκης. Βασίλης που είναι και προπονητής και αντρικής και γυναικείας ομάδας, να πούμε. Ναι, είναι ο κύριος Μίμης Μάτζιος που είναι και στο αντρικό και αυτός βοηθός. Και ο Τσούμπης, ο Κώστας που παίζει, είναι και αυτός στο αντρικό παίχτης. Λοιπόν, μπορούμε να πούμε λίγο τα ονόματα όλων των κοριτσιών που παίζουν στην γυναικεία ομάδα. Μπορούμε. Τα θυμόμαστε όλα. Καταρχάς εμείς οι δύο, Λάγκα Χριστίνα Καλά, και Λάγκα Χριστίνα, Μαρία Γιώτη. Βένια Βλότσου, όπως είπαμε. Χρυσάνθη Μαγκλάρα, Γεωργία Μαγκλάρα. Σωτηρία Στεφάνου, Στεφανία Στεφάνου, Μαρία Τσιλιού, Μέρη Μητσοπούλου, Θάλια Μπόζιου, Μάρθα Καρά, η Λιδία, επίσης το δεν θυμάμαι. ούτε εγώ να πω την αλήθεια, Ιωάννα Λιοκάτη. Αν θυμάμαστε καλά, αυτές Δεν είμαστε ήθελα να όλες. σας παιδεύσω, όπως ήθελα να ακουστούν όλα τα ονόματα των κοριτσιών. Καθώς τώρα αυτό το διάστημα να πούμε ότι δώσατε αγώνα για να προβληθεί ο μεθαυριανός αγώνας που θα παίξετε εναντίον του Ολυμπιακού. Με σκοπό να υπενθυμίσουμε τα έσοδα να πάνε στην ΕΛΕΠΑΠ. Και κάποια κορίτσια φάνηκαν είτε στις τηλεοράσεις είτε στα ραδιόφωνα, κάποια δεν φάνηκαν για δικούς σας λόγους. Χρόνου πιο πολύ. Ναι, εντάξει, είναι θέμα χρόνου, είναι πολλά που παίζουν ρόλο, γι' αυτό και είπα να πούμε όλα τα ονόματα των κοριτσιών για να ακουστούν. Λοιπόν, στον αγώνα με τον Ολυμπιακό που θα φιλοξενήσουμε, είπαμε, στο κλειστό της Λιμνοπούλας, θα έχετε την ευκαιρία να δείξετε και τι βόλη παίζετε. Να πούμε ότι καταρχήν το αναφέρουμε ότι είναι ηχογραφημένη συνέντευξη και οι φωνές που ακούτε είναι από τους πόντους που κερδίζουν τα κορίτσια, καθώς αντιμετώπισαν τη βολίδα την Κυριακή. Λοιπόν, τον οποίο και κέρδισαν, που είπαμε ότι είναι αίτητες. Λοιπόν, στον αγώνα μεθαύριο νομίζω ότι θα έχετε και ευκαιρία να δείξετε στο γιαννιώτικο φύλαθλο κόσμο, γιατί κυρίως γιαννιώτες θα έρθουν στο γήπεδο. Και το τι βόλη παίζετε εσείς, το τι είναι το άθλημα του βόλη, καθώς πιστεύω ότι θα έρθουν και πολλοί που δεν έχουν σχέση με το άθλημα, που δεν έρχονται στο γήπεδο καθόλου. Πιστεύω ότι θα καταφέρετε να προσεγγίσετε κάποιο κόσμο να ξανάρθει. Το θέλουμε. Τώρα, άμα θα το καταφέρουμε, σίγουρα δεν μπορούμε να είμαστε απόλυτες. Αλλά ότι θα θέλαμε να ξαναέρθει γενικότερα ο κόσμος στο γήπεδο και όχι μόνο στο βόλεϊ, αλλά και στα υπόλοιπα αθλήματα, γιατί νομίζω όλα τα αθλήματα υστερούν στο να έχουν κοινό στην κερκίδα. Τώρα, εμείς προσωπικά εννοείται ότι θέλουμε να αποκτήσουμε ξανά φιλάθλους, οπαδούς, όχι χουλιγκανισμό όμως, καλούς οπαδούς. Τώρα τι να σας πούμε, το ελπίζουμε. Εντάξει. Από εκεί Μαρία το ίδιο νομίζω. Εντάξει, συνήθως κοινή είναι η άποψη αυτή ότι θέλουμε περισσότερο κόσμο στο γήπεδο, θέλουμε κόσμο να δουν την προσπάθεια που γίνεται και δεν έχει σημασία που δεν αγωνιζόμαστε στην Α1 ή δεν έρχονται μονίμως αντίπαλοι όπως ο Ολυμπιακός, ο Παναθηναϊκός κτλ. Το βόλεϊ που παίζεται είναι το ίδιο, είτε το μπάσκετ που ασχολούμαι εγώ, είτε το οποιοδήποτε άθλημα. Και η προσπάθεια των παιδιών, τους κάτω-κάτω είστε όλες γιαννιώτισσες, αν δεν κάνω λάθος. Υπάρχει καμία μη γιαννιώτισσα, υπάρχει φοιτήτρια. Υπάρχουν και τρία κορίτσια που δεν είναι φοιτήτριες. Θεσσαλονικές, Αθηνές, έχουμε. Βολιώτισσες. Λοιπόν, για να κλείσουμε, μια ευχή για το γιαννιώτικο βόλεϊ. Εγώ Για και με το εύχομαι... βόλεϊ ασχολείστε, είπα, να μην σας πω για τον αθλητισμό γενικότερα. Εγώ εύχομαι να μπορέσουν οι εγκαταστάσεις να βελτιωθούν αν δεν γίνεται να γίνει κάτι καλύτερο σε μια καινούργια εγκατάσταση που δεν το βλέπω. Τουλάχιστον να βελτιωθεί λίγο η κατάσταση στο γήπεδο, να αναδειχθεί περισσότερο το βόλεϊ αλλά και ο αθλητισμός, να έχουμε περισσότερο κόσμο στο γήπεδο, να έχουμε μια καλή πορεία. Να βγούμε φέτος πρωταθλήτριες έτσι όπως το θέλουμε και έχουμε αγωνιστεί πολύ για να το πετύχουμε. Και του χρόνου να έχουμε μια καλή πορεία στην Α2. Με το καλό. Εγώ από τη δικιά μου πλευρά εύχομαι να βρεθούν γενικότερα αρρωγοί για να μας βοηθάνε όλες τις στιγμές που τους χρειαζόμαστε. Μετά να έχουμε μια ανάλογη πορεία στο πρωτάθλημά μας μέχρι να τελειώσει. Και με το καλό, επειδή όλα έτσι δείχνουν ότι θα ανεβούμε Α2, να έχουμε μια πολύ καλή πορεία και του χρόνου. Ωραία. Κορίτσια Μαρία και Χριστίνα, σας ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Να έχετε ένα καλό παιχνίδι και ελπίζω να έχουμε ευκαιρία να τα λέμε πολλές φορές. Και όχι μόνο με την ευκαιρία της διεξαγωγής αυτού του αγώνα. Και σας καλούμε όλους να έρθετε την Τετάρτη, 7.30 ώρα στο ΕΑΝΚΙ, για να μας δείτε. Και να βοηθήσετε σε αυτό το δύσκολο έργο που έχουμε αναλάβει. Να είστε καλά, κορίτσια. Γεια σας.